Από να το μάτι πιο ωραίο. Άφησε. Πολύ ωραίο. Αλλά για να δούμε και την τέκρα. Εύκολα είναι πολύ ωραίο. Κάτι κακό παίζεται εδώ, κάτι κακό παίζεται. Πάρα το πιο σημαντικό από Audi το πιο ωραίο είναι. Βασικά όλα είναι πολύ ωραία. Εγώ όμως πάω να δω το Mitsubishi. Todo
πρώτο τα πατάει όλα κάτω, από ό,τι βλέπετε. Έτσι και έτσι. Ο Τρακατέλης, ο Κανιόγλου. Είναι αντρικές, είναι ο Λογής σκληρός, δεν είναι όλα που βάζει τα φυλάδια στο παιδί. Πανέμορφο. Ή κάτω να φανείς ένα τύχημα τουλάχιστον. Ωραία, κάτσε εδώ. Κάτσε εγώ να δείξω το καλοστάσιο. Κάτσε μέσα να κάνεις λάτς. Κατέβα στην παράθυρα, το λέω. Λοιπόν, το story το μαξί το ξέρετε περισσότεροι. Ναι. Ο Γιάννης όταν το είχε δει πριν από 4 χρόνια το είχα φέρει. Έστω το βλέπω σε βίντεο που λέει αυτό δεν θα γίνει ποτέ αμάξι. Το είπε, δεν το είπες. Ναι. Σε πολλά έχει λάθος, ότι αυτό δεν ήταν πιο γρήγορα και τι λάθος κάνει, Λοιπόν, το πήραμε από ένα χωράφι στην Κρήτη. Αυτό κάνουμε στο κανάλι που σας αρέσει ο Γκαράζ. Πείτε το έχετε δει, μπείτε YouTube, ρε Γκαράζ, δεν θα δείξω Γκαράζ. Μπορείτε να δείτε 2.000 επεισόδια. Πόσες τώρα, 2.000 ώρες νομίζω είναι όλα μαζί, να ακούσετε το content. Σκανάει και ευθύ κι όλα. Παίρνουμε από χωράφια από όλη την Ευρώπη, όχι μόνο Ελλάδα, Αγγλίες, Γερμανίες και Ελλάδα. Τα φέρνουμε φορτηγά, δεν δουλεύουν, σάπια, καμιά σχέση με αυτό που βλέπετε και σιγά σιγά με τους συνεργάτες μας και με προσωπική δουλειά και τα φορτιά τα φέρνουμε σε αυτό το επίπεδο. Λοιπόν, το συγκεκριμένο φοράει το γνήσιο μοτέρ 2JZ, το γνωστό τρίλογο Ιαπωνέζικο, 3.000 χημικά, σαρκίνος σειρά. Έχουμε αλλάξει από εκεί τούρμπο και κάψιμο και βγάζει περί τα 600 αλόγα φορμή, κάνει και λάτς για παράδειγμα στο φανιστό το λάτς. Πάντα πλάκια και μετά. Κάτσε να ετοιμαστούν τα κινητά. Βασικά έκανες εδώ, θα κάνεις μία ακόμα εδώ και μετά θα κάνεις μπροστά, θα σε δουν και από εδώ. Κάνε τώρα μία ακόμα εδώ, έτοιμα τα κινητά βαράτε. Και μία πάνε λίγο μπροστά, κάτσε να σκίσω το καπό μη σκοτωθείς. Πάνε μπροστά και λίγο γύρνα κόλλο στα παιδιά. Στήσε κόλλο. Μην παρεξηγείς την αμάξα. Ωραία, έτσι πάνε εκεί, να έχουμε όλοι πλάνο. Εκεί, περίμενε λίγο, έτσι πριν το σκάσεις το λάτς, κάνει μία-δύο θέσεις να μαζέψεις βενζίνη, ξέρεις τώρα στην ψάχνη. Και τώρα πάνε πλέον σε ξανά εκεί. Γιατί από εδώ νομίζω έχω κλείσει τα 4 πίσω. Μπορείς να βάλεις το τρίζιτο, την τρίζει την όπιση να το κάνεις, έκανε τρούλο. Σου πάρει το άρεσε, πάρα πολύ. Το Ρέτο θυμίζει. Και το Ρέτο δεν τύχει στο Σοβρά. Ο Μπράιαν. Ο Μπράιαν από τη Μαλιά. Θα σου φέρω ξανθά περούκα. Να σου μοιάζει. Λοιπόν, θα δούμε και κάτι ακόμα από εκεί. Θα πούμε κανένα μάξι από εδώ. Αυτά. Όχι. Δεν